Γεια σας φίλοι μου, Motobrosgr εδώ. Στο σημερινό βίντεο θα μιλήσουμε για την παραβίαση του κόκκινου σηματοδότη ή αλλιώς το γνωστό κάψιμο φαναριού. Πριν ξεκινήσουμε όμως με το βίντεο, θα ήθελα να κάνω μια σύντομη αναφορά στα hate comments. Λοιπόν, είναι προφανές ότι τα βίντεο που κάνουμε δεν θα αρέσουν σε όλους και εννοείται ότι από τη στιγμή που ανεβάζουμε δημόσια βίντεο είμαστε έτοιμοι να δεχτούμε κριτική τόσο για τα βίντεο που κάνουμε, για τις απόψεις μας, αλλά και για οτιδήποτε άλλο. Από εκεί και πέρα, όποιος θέλει να παίρνουμε στα σοβαρά την άποψή του και να κάνουμε συζήτηση και κουβέντα, θα πρέπει να ξέρει ότι ακόμα και αν διαφωνεί, θα πρέπει τα σχόλιά του να είναι κόσμια και να μην περιλαμβάνουν βρισχές και χαρακτηρισμούς. Αυτά για το συγκεκριμένο θέμα. Ας προχωρήσουμε με το βίντεο μας. Να ξεκινήσω λέγοντας ότι το πρόστιμο για την παραβίαση κόκκινου σηματοδότη είναι 700 ευρώ για ατομικό εισόδημα μέχρι 50.000 ευρώ, ενώ για εισοδήματα από 50 έως 100.000 ή πάνω από 100.000 η τιμή του προστίμου είναι διπλάσια και τριπλάσια αντίστοιχα. Επίσης, το πρόστιμο περιλαμβάνει αφαίρεση του διπλώματος για 60 μέρες και αφαίρεση πινακίδων για 20 ημέρες. Βέβαια, πέρα από το ρίσκο του προστίμου, με την παραβίαση του κόκκινου σηματοδότη υπάρχει ένα πολύ μεγαλύτερο ρίσκο και αυτό δεν είναι άλλο από αυτό της σωματικής ακεραιότητας και της ασφάλειας, τόσο της δικής μας όσο και των υπολείπων χρηστών του δρόμου. Θα μπορούσαμε λοιπόν να χωρίσουμε την παραβίαση του κόκκινου σηματοδότη σε τρεις κατηγορίες. Πρώτη κατηγορία είναι η παραβίαση αποστάση. Πρόκειται φυσικά για την κλασική περίπτωση όπου κάποιος είναι σταματημένος στο φανάρι, συνήθως μηχανάκια θα δούμε να το κάνουν αυτό, θα τσεκάρει μια-δυο φορές αν έρχεται κάποιος, θα ρίξει και μια ματιά μην τυχόν είναι κανένα μπατσικό εκεί κοντά και αν είναι ελεύθερος περνάει. Δεύτερη κατηγορία, το πέρασμα με βαθύ πορτοκαλί. Νομίζω εδώ δεν χρειάζεται περαιτέρω εξηγήσεις. Είναι ο κλασικός τύπος που βλέπει το πορτοκαλί εδώ και ένα λεπτό και αντί να σταματήσει θα αγκαζώσει λίγο παραπάνω για να μην χρειαστεί να περιμένει ένα φανάρι. Τρίτη περίπτωση, το φανάρι όποιον πάρει ο χάρος. Μιλάμε φυσικά για τον αφηρημένο οδηγό, ο οποίος πιθανότατα δεν θα δει καν το κόκκινο φανάρι ή θα το δει και απλά θα το αγνοήσει, θα περάσει και όπως λέει και ο τίτλος, όποιον πάρει ο χάρος. Εννοείται ότι και οι τρεις αυτές τις περιπτώσεις είναι εξίσου παράνομες και εξίσου λάθος. Δυστυχώς, ειδικά τις δύο πρώτες από αυτές τις τρεις περιπτώσεις τις συναντάμε σχεδόν καθημερινά στους ελληνικούς δρόμους και αυτό που προσωπικά μου κάνει εντύπωση είναι η εξαιρετικά μεγάλη ανοχή που υπάρχει σε αυτό το θέμα και στις δύο περιπτώσεις. Ας αναφερθούμε όμως λίγο περισσότερο στη δεύτερη περίπτωση ή μάλλον να σε εξηγήσουμε πρώτα τι εννοούμε όταν λέμε ότι υπάρχει πολύ μεγάλη ανοχή. Λοιπόν, ο μέσος Έλληνας οδηγός θα κορνάρει και θα ρίξει καντήλια για το παραμικρό. Αλλά όταν βλέπει να περνάνε μπροστά του 1, 2 ή 3 ή και παραπάνω αυτοκίνητα
ή και μηχανάκια με κόκκινο, δεν θα έχει την παραμικρή αντίδραση. Τώρα, γιατί συμβαίνει αυτό? Συμβαίνει επειδή δυστυχώς ή ευτυχώς είναι κάτι που το κάνουμε όλοι, κάτι το οποίο έχει σχεδόν απενοχοποιηθεί πλέον στα μάτια μας, γιατί το έχουμε δει τόσες πολλές φορές που τώρα όσες φορές και να το δούμε δεν μας κάνει καμία απολύτως εντύπωση. Έχουμε φτάσει στο σημείο να φοβάσαι να φρενάρεις σε πορτοκαλί φανάρι, γιατί πολύ απλά φοβάσαι ότι θα καρφωθεί κάποιος από πίσω σου. Και ξέρω, κάποιοι σκέφτονται ότι εντάξει, δεν θα πάθεις κάτι αν περιμένεις 5 δευτερόλεπτα παραπάνω στο φανάρι όταν είσαι σταματημένος. Αλλά αναρωτιέμαι, όλοι αυτοί που περνάνε με το βαθύ πορτοκαλί έχουν αναρωτηθεί ποτέ τι θα γίνει αν την ώρα που αυτοί περνάνε με κόκκινο έρχεται με φόρα στο άλλο φανάρι, το οποίο ανάβει πράσινο, μια μηχανή? Ή σε καταστάσεις χωρίς κίνηση, άμα έρθει ένα αυτοκίνητο και τους πάρει παραμάζωμα. Είναι πραγματικά απίστευτο πώς γίνεται μια τόσο σοβαρή παράβαση να περνάει καθημερινά παρατήρητη. Και είναι επίσης απίστευτο το πόσο εύκολα μπορεί κάποιος να κάψει ένα κόκκινο φανάρι για να γλιτώσει κυριολεκτικά 1-2 λεπτά από τον χρόνο του, χωρίς να σκέφτεται σε πόσο μεγάλο κίνδυνο βάζει τόσο τον ίδιο του τον εαυτό, όσο και όλους τους υπόλοιπους γύρω του. Σκοπός αυτού του βίντεο είναι να καταλάβουμε όλοι πόσο επικίνδυνη είναι αυτή η συνηθισμένη παράβαση, την οποία δυστυχώς οι περισσότεροι οδηγοί την έχουμε κάνει κάποια στιγμή και πολλοί την κάνουν σχεδόν καθημερινά. Τέλος, θα ζούμε κάποια σκηνικά που έτυχε να καταγράψω με την κάμερα και σκεφτείτε πόσο διαφορετικά θα μπορούσαν να ήταν τα αποτελέσματα σε οποιοδήποτε από αυτά τα βίντεο εάν οι συνθήκες ήταν έστω και λίγο διαφορετικές. Πού πας βρε μαλάκα, πού πας? That's the sound of the police. That's the sound of the beast. Είσαι τρελό βρε!
Αυτά για τα κόκκινα φανάρια. Ελπίζουμε να σας άρεσε το σημερινό βίντεο. Αν ναι, πατήστε ένα like, κάντε εγγραφή στο κανάλι μας και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.